Πριν από λίγο παρουσίασε το ψηφοδέλτιό του ο υποψήφιος δήμαρχος Βασίλης Μιχαλολιάκος. Έχουμε ήδη συνδεθεί με τον Γιώργο Σαραντάκο. Γιώργο. Καλησπέρα λοιπόν από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπως είναι ο Σαμελίνα Μερκούρη. Ο δήμαρχος Πειραιάς Βασίλης Μιχαλολιάκος παρουσίασε τους 96 υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους και τους διαμερισματικούς συμβούλους σε μια εκδήλωση η οποία διατίθεται από την παρουσίαση των 129 έργων, όπως είπα αναλυτικά, ο δήμαρχος που έχει κάνει τα χρόνια που ασκούσε το δημαρχιακό αξίωμα. Ο κ. Μιχαλολιάκος έκανε ένα ενετικό κήρυγμα προς τους άλλους υποψηφίους, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι δεν έχω να μοιράσω τίποτα με κανένα υποψήφιο, γιατί παλός μας είναι τα προβλήματα του Πειραιά. Αν θέλουμε τώρα όλο να πούμε μερικά ονόματα από τα 96 που παρουσίασε ο κ. Μιχαλολιάκος πριν από λίγο, θα μπορούμε να σταθούμε την επισειρά τον πρόεδρο της Δημοτικής Επιχείρησης Πρόνοιας, την κ. Πασχαλίνα Καλαγιά, τον διοκτητή της καρδιολογικής μονάδας του Τζαμίου Νοσοκομείου, τον κύριο Ευάγγελο Ψημίση, τον επισηρά τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Παναγιώτη Ρέπα, καθώς και στις προσχωρήσεις που έγιναν από συνδυασμούς άλλους, όπως της φιλολόγου κυρίας Ελένης Κούβαρα, το συνδυασμό του κυρίου Μίχα, και των αθλητών επίσης του Ολυμπιακού, των παλεμάχων αθλητών, του Χρήση του Αρβανίτη και του Τάσου του Μητρόπουλου, που είναι στο ψηφοδέλτιο του κ. Μιχαλολιάκου, όπως επίσης και του Γιώργου Τσιγάλα. Και όλα να σε ευχαριστήσω. Μένουμε στον Πειραιά, γιατί την ίδια ακριβώς ώρα παρουσίαζε το ψηφοδέλτιό του και ο άλλος υποψήφιος του Πειραιά, ο Γιάννης Μόραλης. Έχουμε συνδεθεί με την Κωνσταντίνα Καζαντζή. Κωνσταντίνα. Καλησπέρα και από μένα. Ο Γιάννης Μόραλης παρουσίασε τους υποψηφίους του στην άλλη άκρη της πόλης, Όλγα, στο έδαρο του Όλτ. Πλήθος κόσμου έσπεσε εδώ. Πολύς παλμός. Πρέπει να σας πω ότι ανάμεσα στους βρισκομένους και ο Υπουργός Παιδείας, ο κύριος Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος, ο οποίος μάλιστα μας έκανε μια δήλωση πριν από λίγο, λέγοντας ότι οι τοπικές εκλογές, αυτοδιοικητικές εκλογές, δεν χωρούν κομματικές ταμπέλες. Ο συγκεκριμένος συνδυασμός εγγυάται την υπέρβαση. Ο Γιάννης Μόραλης μίλησε για τους υποψηφίους του, είπε ότι προέρχονται από όλους τους κομματικούς χώρους, χωρίς ταμπέλες. Προχωράμε στη νίκη, όπως είπε χαρακτηριστικά. Χαιρετισμό έκανε και ο Βαγγέλης Μαϊνάκης, που είναι ένας από τους υποψηφίους του συνδυασμού. Κωνσταντίνα, να σε ευχαριστήσω και εσένα.